Καλησπέρα. Καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram, τα Romania Κάτω Παύλα Destiny, για κάρτα και συμβουλή ημέρα. Στο Facebook, τα Romania Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε 1-2 ώρο περίπου live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι, πάμε να δούμε το σημερινό μας θέμα. Πάμε να δούμε σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. 9 ράβδι. Μάλιστα, τοξότης εδώ. Κουρασμένο είσαι, δεν θέλεις κάτι αυτή τη στιγμή, είσαι αγχωμένη, αγχωμένος, έχεις κάνει πάρα πολύ υπομονή που δεν αντέχεις άλλο. Κοίταξε, σε αυτή την περίπτωση έρχονται και οι μεγάλες αλλαγές. Όταν συνήθως φτάνουμε στο σημείο που λέμε δεν αντέχω άλλο, δεν μπορώ άλλο, εκεί είναι που που βάζεις το stop στην ουσία εσύ με το μυαλό σου και το μόνο που μπορείς να κάνεις μετά είναι να σηκωθείς. Σε έχουν γονατίσει τα βάρη, να στο πω έτσι, δυσκολίες, δοκιμάστηκαν τα πάντα, η πίστη σου τα πάντα και είσαι σε ένα τελευταίο βήμα τώρα πια πριν σηκωθείς. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Ωραία ενέργεια εννοώ ότι θα γίνει, έτσι για να μην παρεξηγηθώ κιόλας, μεγάλη αίρια για το παρελθόν, στο τώρα, 4 ράβδοι, από τους 9 πάμε στους 4 ράβδους και ο πύργος. Μάλιστα, με τον πύργο γκρεμίστηκαν όλα, έτσι, ο πύργος το δείχνει, δεν προσφέρω την κάρτα πιο κοντά, δείχνει ότι έχουν αλλάξει τα πάντα στη ζωή σου εν μία νυχτή που λέμε, ήρθαν τα πάνω κάτω με τον πύργο, πώς τον λέμε. Ότι, πώς σου είπα πριν, ότι έχεις ένα τελευταίο βήμα πριν να σηκωθείς και ο πύργος αυτό που σου κάνει είναι ότι σου διαλύει τα όλα για να τα χτίσεις πιο γερά. Πρέπει να χτίσεις τη ζωή σου πιο γερά, δεν πήγαινε καλά, δεν υπήρχαν σωστά θεμέλια, οπότε έγινε μια πολύ μεγάλη ανατροπή. Η μεγάλη αίρια λέει ότι προσπαθείς να μάθεις γι' αυτό, γιατί χάλασαν όλα αυτά, γιατί άλλαξε η ζωή σου μέσω των ταρό, την αστρολογία κτλ. Είναι η γνώση η μεγάλη αίρια, έτσι. Και αυτό που σου λέει είναι ότι τώρα πια γνωρίζεις και ότι όλο αυτό προσπαθεί να σου δώσει μια μεγάλη ενέργεια, μια ανώτερη ενέργεια που την έχεις μέσα σου, κάτι όμως το οποίο εσύ ίσως δεν πιστεύεις ή δεν πίστευες. Πίστευες ότι είσαι αδύναμο άτομο και μπορεί να ζούσες κάτω από τέτοια σκέψη, ίσως και για όλη σου τη ζωή. Βέβαια αυτό για να γίνει πρέπει να το δημιουργήσουν κάποιες συνθήκες, έτσι, δεν το έκανες μόνος ή μόνη. Το θέμα είναι όμως ότι υπάρχει και αυτό το σύμπαν για σένα δεν το θέλει, πρέπει να σε δυναμώσει. 4 ράβδι στο τώρα, αρχαγγελικός αριθμός 11-11, άρα αυτό το χρονικό διάστημα θα βλέπεις έντονα αυτόν τον αριθμό, 11 και 11, 11 και 11. Θέλεις να γυρίσεις, βασικά είσαι στη μία φάση τώρα που λες θέλω να το χτίσω αυτό, από την αρχή να το χτίσω γερά, να ξαναγυρίσω σε ένα σπίτι, άρα εδώ μπορεί να έχεις κάποιον γάμο, κάποιος που έφυγε αν είχατε γάμο λέει το ίδιο πράγμα ότι θέλει να ξαναγυρίσει. Στην ουσία οι 4 ράβδοι έχουν να κάνουν με επανένωση και εδώ θα βοηθήσουν φίλοι, μία ολόκληρη κοινότητα για να καταφέρετε να γίνει αυτή η επανένωση. Επίσης έχουμε μια επιτυχία σε ό,τι αφορά παιδιά σας και γενικά θέλεις να νιώσεις μια σταθερότητα και στο ότι κάπου ανήκεις, κάτι συμβαίνει στη ζωή σου, υπάρχει μια βάση, άρα ήσουν μέχρι τώρα λίγο στον αέρα και τώρα αυτό αναζητάς, αυτό παλεύεις, γι' αυτό αγωνίζεσαι και αυτό σε έχει γονατίσει για να παλεύεις, για να χτίσεις μια ζωή
η οποία να έχει κάπου μία βάση και να νιώθεις πολύ καλά εσύ μέσα σε αυτό. 2 πεντάκτηνα. Μάλιστα, ένας εγώ καιρός εδώ. Έχει και κάποια άλλη επιλογή εκτός από σένα. Είναι ένα άτομο που στο παρελθόν το έπαιζε ανάμεσα σε 2 ταμπλό. Αυτή τη στιγμή μας λέει ότι περνάει μια μεγάλη μπόρα στη ζωή του ή στη ζωή της, αν είσαι αγόρι που ακούς, περνάει μια μπόρα, μια ταραχή συναισθηματική, προσπαθεί να βρει μια ισορροπία και να ζυγίσει τα πράγματα από όλες τις πλευρές για να δει σύμφωνα με αυτά που έχει ως προτεραιότητα τι μπορεί να κάνει. Πανσέλινος, σελήνη. Άρα αυτό το άτομο δείχνει ότι κάτι περίεργο συμβαίνει στη ζωή του, ζει σε ψευδαισθήσεις. Ή εσύ αυτό το άτομο, αλλά δεν είσαι εσύ εδώ, νομίζω ότι είναι το άλλο άτομο. Είναι θέμα χρόνου λοιπόν να ξεκαθαρίσουν πάρα πολλά πράγματα και να βγουν στην επιφάνεια πάρα πολλά πράγματα. Την Πανσέλινο συνήθως έτσι λίγο έχουμε μια αγωνία, έτσι γεμίζει και το φεγγάρι και τα νερά είναι λίγο περίεργα και έχουμε κάτι έτσι πονοκεφάλους, κάτι ζαλάδες, οι περισσότεροι, ειδικά εμείς που είμαστε ζώδια του νερού, έχουμε μια ταραχή παραπάνω. Τώρα δεν ξέρω αυτός ο άνθρωπος τι ζώδιο είναι, να είναι νερό, καρκίνος, σκορπιός, ιχθύς ή αν είναι εγώ καιρός συγκεκριμένα. Είναι θέμα χρόνου λοιπόν να βγουν στην επιφάνεια πράγματα που μέχρι τώρα σας είναι άγνωστα και λέει εμπιστεύσου την διαίσθησή σου, αυτό μας το έλεγε και η Μεγάλη Αίρια πριν. Εμπιστεύσου λοιπόν τη διαίσθησή σου γιατί με τη σελήνη πραγματικά δουλεύει πολύ έντονα αυτή η πέμπτη, έκτη αίσθηση, η διαίσθηση. Εμπιστεύσου το λοιπόν. Εδώ κάποιος είναι σε σύγχυση, αυτό το άτομο που μας ενδιαφέρει έχει αυτή τη σύγχυση με τα 2 πεντάκτηνα, αλλά σύγχυση ναι, αλλά με το άρμα θέλει να έρθει και με τον καρκίνο εδώ, θέλει να έρθει. Η σελήνη έχει να κάνει με τους ιχθύς, το άρμα που είναι και η κίνηση, ότι θέλει να προχωρήσει προς τα εσάς, έχει να κάνει με τον καρκίνο που, θα το λέω, είναι ο Δίας, εκεί είναι για 1 χρόνο, έτσι. Έχεις λοιπόν την ευκαιρία στο συναισθηματικό σου κομμάτι να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα, αρκεί να ξέρεις ποια είναι τα όνειρά σου, τι είναι αυτό που έχεις σαν όνειρο και να μην είσαι και εσύ στα 2 πεντάκτηνα. Γιατί βλέπεις 2 σφίγγες, 2 πεντάκτηνα, ξέρεις τι είναι αυτό, έχει να κάνει με την ψυχολογία μου και δεν ξέρω πού βαδίζω ή πού πατάω, άλλες φορές από ανασφάλειες και φοβίες και από σύγχυση, άλλες φορές επειδή έχω άλλες προτεραιότητες ή είμαι ανάμεσα σε 2 πρόσωπα, γιατί μπορεί να είσαι και εσύ ανάμεσα σε 2 πρόσωπα, π.χ. να είσαι εσύ παντρεμένη ας πούμε ή παντρεμένος και να μην ξέρεις τι να κάνεις. Υπάρχει εδώ σε αυτό το άνοιγμα, αυτό να ξέρεις. Με το άρμα λοιπόν και την κίνηση κάποιος θέλει λέει να αναλάβει δράση και να έρθει κοντά σου και αυτή η κάρτα μιλάει για επανασύνδεση και θέλει λέει να δώσει μία μάχη για σένα, βέβαια δίνεις και εσύ μία μάχη, αλλά είναι και απ' την άλλη, είπαμε, και θέμα χρόνου να δώσει και το άλλο άτομο τη μάχη του για να ολοκληρωθεί πολλές κάρτες. 3 κάρτες νερού στη σειρά. Με τα 10 κύπελα, ξανά ιχθύες εδώ, θέλει να δώσει μία μάχη για ολοκλήρωση, για οικογένεια να κάνετε μεταξύ σας. Το θέμα είναι ότι αυτή την τύχη που έχουμε τον Δία εδώ και είναι πάνω στο άρμα, ο καρκίνος εδώ και έρχεται με πολύ ωραία ενέργεια, ίσως είπαμε ότι εσύ έχεις σύγχυση και δεν το πιστεύεις, θα συζητάς με μια φίλη σου, με μια μητέρα σου, με μια γυναίκα τέλος πάντων που της έχεις εμπιστοσύνη, καλά κάνεις γιατί σε συμβουλεύει λέει καλά, και από την άλλη έχω και έναν βασιλιά ράδων. Το νερό, τα ζώδια του νερού με τα ζώδια της φωτιάς έχουν καρμικότητα, που σημαίνει μεγάλη σύνδεση. Τα περισσότερα καρμικά δεν ξέρω έτσι και που μιλάω με τον κόσμο και τα λοιπά, αυτό έχω καταλάβει. Φωτιά και νερό, χαμός στα καρμικά. Όχι ότι τα άλλα δεν έχουν, απλά είναι πολύ έντονα, δηλαδή είναι πολύ για αυτά τα ζώδια μιλάω. Κρύος, Λεοντοξότης, Καρκίνος, Σκορπιός, Ιχθύς. Έχουμε λοιπόν αυτό το βασιλιά των ράβδων που βγαίνει σαν λιοντάρι εδώ και τι μας λέει αυτός, ότι
δεν θέλει, λέει, να χάσει τη δύναμή του. Κοίταξε, μπορεί εδώ μου βγάζει ότι υπάρχει ένα άλλο άτομο στη ζωή του, δεν ξέρω σε τι φάση βρίσκεται αυτό το άτομο, για άλλους μπορεί να είναι παντρεμένος, έτσι, αυτό που σου είπα στην αρχή. Και να μην θέλει να χάσει τη δύναμή του, τη φήμη του. Επίσης, συνήθως είναι καλός πατέρας αυτός. Επίσης, κάτι άλλο που συμβαίνει με αυτό το βασιλιά είναι να έχει κάποιον γονιό να προστατεύει και να μην θέλει να του στεναχωρέσει, οπότε δεν μπορεί να φύγει από εκεί που βρίσκεται, ειδικά μητέρα αν έχει εν ζωή. Είναι και αυτός ένας λόγος που δεν μπορεί να χωρίσει, αν είναι σε άλλη κατάσταση. Γενικά έχει ένα θέμα με τη μητέρα του και ένα άλλο θέμα έχει έναν γάμο εδώ. Άρα έχουμε από δύο πλευρές που έχει εμπόδια αυτός ο άνθρωπος. Βασιλιάς νερού, μάλιστα. Έχω και ένα βασιλιά νερού εδώ, ένα σκορπιό, που λέει ότι θέλει, λέει, να έρθει και να φέρει μια ισορροπία στη ζωή σας. Θέλει να έρθει και να φέρει μια συναισθηματικά όριμη κατάσταση. Άρα αυτός εδώ και οι δυο στο παρελθόν ήταν άπιστοι, έτσι. Τώρα λέει θέλει να οριμάσει και να φέρει αυτή την ισορροπία, κάτι που είπαμε ότι στο παρελθόν με τίποτα, έτσι. Τώρα μιλάει ο βασιλιάς του νερού για ισορροπία. Όπα, με τον άσο ξυφών, αυτά όλα που θα βγουν στην επιφάνεια θα είναι αληθινά, θα βγει η αλήθεια στην επιφάνεια. Με τον άσο το ξυφωνά και τα ζώδια του αέρα εδώ, δίδυμος, ζυγός, συντροχός. Δεν είναι να βγει η αλήθεια, αλλά με κάποια δεδομένα τα οποία πραγματικά ίσως δεν τα ξέρεις. Και κάπως εδώ υπάρχει ένας εκβιασμός, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, συγκεντρώνεται αυτό το άτομο, συγκεντρώνεται, κάνει σκέψεις τις οποίες θέλει, λέει, με κάποιον τρόπο να σκεφτεί καθαρά, σκέφτεται πιο καθαρά τώρα, κάτι τέτοιο λέει εδώ. Και επίσης λέει ότι πρέπει να βρει και την ψυχική του καθαρότητα και ηρεμία για να έρθει σε σένα. Γιατί αν είναι να έρθει όπως ήταν στο παρελθόν, χωρίς να έχει κατασταλάξει, δεν το θες εσύ αυτό το άτομο. Όπα, δεύτερος άσος στη σειρά, θέλει σταθερότητα μαζί σου, επιμένουν οι κάρτες, τι ωραία, Ταύρος, Παρθένος, εγώ και εσύ, όπως είδες βγήκαν όλα τα ζώδια. Λοιπόν, θέλει με δύο κάρτες να το δείτε από την αρχή, να κλείσετε τα πάντα. Εδώ υπάρχει πιθανότητα μεγάλη να αφήσει πίσω πραγματικά μία άλλη ζωή, τελείως διαφορετική από τη δική σας, και αυτό λέει εδώ πέρα, ότι θέλει να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί, που θα έχει πολύ σταθερότητα, το τονίζω. 8 ξύφι, ένας δίδυμος εδώ. Το πιάνει αυτό το άτομο πολύ μεγάλο άγχος, γιατί σου είπα και πριν ότι ίσως δεν ξέρει τι θα σκεφτείς, τι απάντηση θα δώσεις και τέτοια. Το βρίσκουμε σήμερα αυτό το άτομο στη μεγαλύτερη ανασφάλειά του, ίσως άργησε, κάτι τέτοιο μπορεί να έχει γίνει. Γενικά δείχνει ότι είναι σαν να λέει ότι με παγιδεύσανε, είμαι παγιδευμένος, παγιδευμένη, δεν ξέρω τι να κάνω, δεν ξέρω εσύ τι θέλεις. Μας λέει κάτι τέτοιο εδώ πέρα, ενώ ψάχνει τους τρόπους και σε ένα σημείο έχει μια ισορροπία το πράγμα. Μετά το χάνει όλο λόγω της ανασφάλειας και τους φόβους που έχει αυτό το άτομο. Και τι κάνει, απομονώνεται, κάτι που το έχει κάνει ο ίδιος στον εαυτό του, δηλαδή κλείνεται σε ένα μέρος, όπου και να είναι, κλείνεται σε ένα μέρος και δεν θέλει να δει κανέναν και τίποτα. Απομονώνεται λοιπόν και ζει τον φόβο του, και με τα 5 ξύφη αυτό ακριβώς λέει, επιμένει ότι εγώ άντε να παλέψω, άντε και πάλεψα. Ποιο του θα είναι το κόστος και όλο αυτό το στρες, αν μπορώ να το διαχειριστώ. Επίσης μας λέει ότι δέχεται πολύ πίεση εκεί που βρίσκεται και έχει ανθρώπους που του φέρονται επιθετικά για τις αποφάσεις που παίρνει ώστε να έρθει κοντά σου.
Βέβαια, τα 5 ξύφη έχουν μια ωραία ενέργεια στο τέλος, δηλαδή ότι αν πει ότι εγώ θα παλέψω τελικά, αυτό κερδίζει το άτομο. Το θέμα είναι, μας λέει ότι θέλει να έρθει και με ισορροπία, εκεί το πιάνουν οι ανασφάλειες, αυτό έχει να κάνει και με τα 8 ξύφη και με το άρμα, ανασφάλεια, σύγχυση, όλο το άνοιγμα έχει να κάνει με σύγχυση. Η λέξη που βγαίνει εδώ είναι η σύγχυση, αν είναι δυνατόν. Για να πάμε λίγο παρακάτω, θα πάρει τις αποφάσεις. Ναι, θα τις πάρει 6 κύπελα. Επανασύνδεση, μάλιστα. Σκορπιός ξανά. Σε νοσταλγεί, δεν μπορεί να ησυχάσει το μυαλό αυτού του ανθρώπου με τίποτα. Γυρίζει πίσω σε σένα πάντα. Σε νοσταλγεί λοιπόν, νιώθει την εγκατάλειψη, ότι εσύ τον εγκατέλειψες, άκου τώρα. Νιώθει οικία μόνο μαζί σου και είπαμε τι είναι τα 6 κύπελα, κάποιος που μπορεί να είναι μικρότερης ηλικίας και μικρότερης, γιατί έχει και τους βασιλιάδες, μπορεί να είναι και κάποια χρόνια μεγαλύτερη από σένα. Να γνωρίζεστε από παιδιά μαζί, να ήσασταν φίλοι και τώρα να το γυρίσατε σε αγάπη, σε εραστές αυτό. Με τα 6 κύπελα λοιπόν αυτή τη στιγμή γυρίζει το μυαλό του εκεί. Έχουμε 2 κάρτες που μας μιλούν για επανένωση, τους 4 ράβδους και τα 6 κύπελα. Λοιπόν, μας λέει ότι νιώθει απόλυτη άνεση, όπως σου είπα πριν, μόνο μαζί σου. Για να δούμε. Όπα, να τα και τα διαβολάκια εδώ. Είναι το σπαθί του Αρχαγγέλου τώρα, δεν θα έβγαινε το διαβολάκι από κάτω, δεν γίνεται, και οι πανσέλινους από πάνω. Άρα για ακόμη μία φορά, όσο και να θέλω να αποφύγω να το πω, εδώ υπάρχει μια κακή ενέργεια. Άρα αυτός ο άνθρωπος είναι λογικό να βρίσκεται σε σύγχυση, γιατί όταν συμβαίνει αυτή η κάρτα εδώ πέρα, σημαίνει ότι για κάποιους, όχι για όλους, αυτός ο άνθρωπος είχε κάτι τοξικό, είχε κάποιους εθισμούς που έπρεπε να φύγει και από αυτό. Εθισμοί τώρα μπορεί να είναι το οτιδήποτε κάνει αυτόν τον άνθρωπο να μην σκέφτεται λογικά. Δηλαδή θα πρέπει να είχε κάπως ένιωθες να είχε 2 πλευρές αυτός ο άνθρωπος. 2 πλευρές τις οποίες τη μία την διαχειριζόσουν και έβλεπες τα πολύ καλά στοιχεία και την άλλη μια σκοτεινή πλευρά που να έχει τάσεις φυγής, τα ζώδια του νερού το έχουν αυτό, και να μην μπορεί να φέρνει ισορροπία και να μην μπορεί να είναι με ένα άτομο μόνο, γιατί είναι πολύ ανασφαλής και σου λέει εγώ δεν μπορώ να μείνω μόνος μου, πρέπει να έχω 1 άτομο, 2 άτομα, 3 άτομα. Κατάλαβες πως το βάζει στο μυαλό του αυτό το άτομο, τα πράγματα. Για να δούμε τι άλλο μας λέει. 3 ράβδοι. Αποφασίζει λοιπόν, είναι στη φάση που θα σου δώσει, θα αποφασίσει, μάλλον είναι στη φάση που θα σου πει τι θέλει από σένα και θα περιμένει τις αποφάσεις σου για να δει άμα θα φύγει μόνος του στο μέλλον ή θα φύγετε μαζί. Μπροστά σας λέει, έχετε κάποια μερικά εμπόδια ακόμα, αλλά σας περιμένουν, λέει, καταπληκτικά πράγματα, αν δεχτείτε, και θα τα δείτε όλα κάτω από τελείως διαφορετικές συνθήκες, με καινούρια όνειρα, φιλοδοξίες κτλ. Και αυτή είναι και η δικαίωσή σου και αυτό θα γίνει. Εάν είσαστε παντρεμένοι μεταξύ σας και είχατε σκεφτεί διαζύγιο, δικαστήρια κτλ, εδώ ευθύνονται άλλοι άνθρωποι που μπερδεύτηκαν και φτάσαν την κατάσταση ως εκεί και πάλι δείχνει μια δικαίωση, ότι παλεύετε πολύ καιρό για μια δικαίωση, η οποία δικαίωση είναι, είπαμε, η δικαίωση του σύμπαντος στις καρμικές ενέργειες. Και επειδή έχουμε την σελήνη που είπαμε θα βγουν οι αλήθειες και μαζί με τον Άσο Ξυφών, αυτό είναι η δικαίωσή σας που βγαίνει άπειρες φορές στα ανοίγματα, άπειρες φορές, γιατί αυτό ψάχνει ο άνθρωπος, να δικαιωθεί. Εδώ λοιπόν κάποιοι θα γίνουν, τι είπαμε ότι θα γίνουν, θα γίνουν υπόλογοι που θα έχουν συνέπειες για αν ειδικά εμπλέξαν αυτό το άτομο με το διαβολάκι, με κακή ενέργεια δηλαδή.
και θα νικήσει φυσικά η αγάπη, ο άσος των κυπέλων, 3 άσους μου έβγαλες από τους 4. Θα νικήσει λοιπόν ο άσος των κυπέλων που είναι ο άσος της αγάπης και στη μέση είναι το μάτι του Θεού που τα βλέπει όλα και ήρθε η ώρα να γίνει ένας ακόμα κύκλος και να ολοκληρωθεί, να γίνει κάτι σαν πανσέλινος, δηλαδή να ολοκληρωθεί όλο αυτό το δικό σας και οι δυο νιώθετε ταραγμένοι πάρα πολύ αυτό το χρονικό διάστημα. Ταραγμένοι είναι να είσαι σαν ένα ψάρι έξω από τη γυάλα του, να νιώθεις ότι κάτι σου έρχεται από κάπου, έρχεται κάτι, μια λαχτάρα, νιώθεις λαχτάρα, να δεις αυτόν τον άνθρωπο, το ίδιο και αυτός. Επικοινωνίες, 1-2 κάρτες που μας μιλούν για επικοινωνίες και αλήθειες. 2 κάρτες που μιλούν για γάμο, άσος πεντάκτηνων, άσος κυπέλων. Μία μάχη που δίνεται πάρα πολύ σκληρή για το διαβολάκι. Επίσης είναι κάποια κορίτσια εδώ που έχουν 2 άντρες στη ζωή τους και πρέπει να πάρουν μια απόφαση να ισορροπήσουν ποιον θα διαλέξουν τελικά. Είναι και αυτή η ιστορία εδώ. Πιο πολύ είναι αυτή η ιστορία, ότι υπάρχουν στα κορίτσια 2 ενέργειες στο μυαλό τους. Επίσης λέει αυτός, το άτομο που μας ενδιαφέρει τέλος πάντων, ότι δεν τον θέλει κανείς. Όλοι πάνε να του τη φέρουν. Πιστεύει ότι του φερθήκατε με ύπουλο τρόπο. Έχει βγάλει και αυτή την πληροφορία εδώ πέρα. Με τα 5 ξύφη λοιπόν, εγώ θα πάρω την εκδοχή ότι αυτός ο άνθρωπος θα παλέψει για εσένα. Υπάρχουν διαφωνίες, κάποιος δεν θέλει την δική σας ενέργεια μαζί του. Υπάρχουν διαφωνίες λοιπόν εδώ. Ξαναλέω, αυτός θα παλέψει. Βέβαια, κάτι άλλο που θέλω να σου πω εδώ είναι ότι λέει ότι ό,τι χρειαστεί να γίνει για να είστε μαζί θα το κάνω. Άρα τον βρίσκουμε αποφασισμένο. Ό,τι χρειαστεί. Και με οποιοδήποτε κόστος. Γιατί βγάζει και κάτι πεντάκτηνα εδώ πέρα, γιατί μπορεί να έχει κάποια οικονομική απώλεια αυτός ο άνθρωπος. Μάλιστα. Με κεντρική κάρτα τον άσο των πεντάκτηνων, αυτό που θα σου πω είναι να ξεκινήσεις να κάνεις έναν οραματισμό, μία προσευχή και να βλέπεις τη σταθερότητά σας και την ευημερία σας. Ένα καινούριο πρόσωπο φιλικό μπαίνει στη ζωή σου, το οποίο σε βοηθάει για το μέλλον σου. Έχει να κάνει αυτό με τα 10 κύπελα που σου λέω. Και τι άλλο θα σου πω, ολοκλήρωση στην αγάπη, γάμος εδώ. Εδώ υπάρχει γάμος ή θα γίνει γάμος. Με ισορροπία. Ενώ ξεκινήσαμε με τελείως αντίθετη κάρτα, μόνο ισορροπία δεν είναι τα 2 πεντάκτηνα. Βλέπεις εδώ ότι δικαιώνεσαι ακριβώς με την λέξη της ισορροπίας, την οποία εσύ είχες για πάρα πολλά χρόνια χάσει στα ερωτικά σου, ίσως και στα επαγγελματικά σου, λόγω της αγάπης. Πολλοί άνθρωποι όταν δεν είναι καλά στο συναισθηματικό τους κομμάτι, μπλοκάρουν και δεν έχουν και καλά επαγγελματικά, χάνουν τη δύναμή τους. Λοιπόν, πάμε να ρωτήσουμε, πάμε να κάνουμε ερωτήσεις τώρα. Κάτσε να δω με ποια τράπουλα θα τις κάνω αυτές τις ερωτήσεις, γιατί είναι λίγο τώρα, όχι, μια χαρά είναι τα πράγματα, καλά βγήκαν, αλλά έτσι θέλω έτσι να ξεκαθαρίσουμε λίγο κάνα 2 πράγματα ακόμα. Αυτό που κάνω πάντα, για να δούμε. Περίμενε. Λοιπόν, πάμε. Πάμε να δούμε με το άρμα που λέει αυτός ο άνθρωπος ότι θέλει να έρθει με μία ισορροπία. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για μας. Έχει περάσει πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για να κάνει αυτήν την κίνηση. Επίσης μας λέει ότι έχει όλα αυτά τα εμπόδια είπαμε που θα παλέψει εδώ πέρα. Και έφτασε η στιγμή μετά από πάρα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα να φύγουν για τα εμπόδια. Εδώ είναι η κάρτα που σου λέω πάντα ότι μόνο με την πίστη σου αν θα φτάσεις μέχρι το τέλος. Λοιπόν, το ίδιο έχει και αυτός. Με τον άσο των πεντάκτηνων λέει ότι δεν έχει κλείσει τίποτα μεταξύ σας, ότι δεν έχει τελειώσει τίποτα μεταξύ σας, ότι έχουν μείνει πράγματα στη μέση που πρέπει να διορθωθούν, να τακτοποιηθούν.
Με τους 3 ράβδους εδώ είναι η απάντηση που πρέπει να δώσετε εσείς. Η απάντηση λέτε ότι είναι το δώρο που θα του κάνετε αυτού του ανθρώπου. Θα το απαντήσετε φυσικά θετικά, λέει εδώ πέρα, γιατί λέτε ότι είναι ο άνθρωπος της ζωής σας, είναι το άλλο σας μισό. Με τον άσο των ξυφών είπαμε να βγουν κάποιες αλήθειες στην επιφάνεια, ο ίδιος θα σου τις πει, θέλει να σου τις πει. Με τα 8 ξύφη μας είπε ότι αυτό το άτομο ήταν φοβισμένο, να το βλέπεις, 2 βασιλιάδες εδώ, 2 αγόρια εδώ. Προφανώς, ακόμη μία φορά βγαίνει το σημείο του ότι αν έχει περάσει καιρός που μας λέει εδώ, μπορεί να φοβάται μην βρήκες άλλον ή να είχες βρει άλλον και να φοβάται ότι ίσως υπάρχει αυτό το άτομο. Πάνω στην πανσέλινο θα νερώνεται ποιος ήταν αυτός που χειριζόταν τις καταστάσεις στη ζωή αυτού του ανθρώπου, αυτό βγάζει, δηλαδή θα φανερωθεί ποιος και τι ρόλο έπαιζε και ποιος ήταν ο χειριστικός της υπόθεσης. Στα 10 κύπελα πέφτει το κορίτσι. Το κορίτσι, ξαναλέω ότι σήμερα βγαίνει παντρεμένο ή με κάποια άλλη σχέση, τα περισσότερα κορίτσια βγαίνετε έτσι, να είχατε κάποιον γάμο επάνω σας στο παρελθόν. Το διαβολάκι μας την κοπανάει, φεύγει, κάνει αλλαγές, πάει αλλού, όπου θέλει ας πάει, μακριά από εμάς να είναι και ας πάει στο καλό. Στο καλό, να φύγει από το κακό, να πάει στο καλό. Εννοώ ρε παιδί μου να γίνει καλό το διαβολάκι, αυτό εννοώ για να παρεξηγηθώ. Πάνω στην κάρτα της δικαίωσης που έχει να κάνει με τον νόμο του σύμπαντος και το κάρμα, να δούμε τι βγαίνει. Βγαίνει ότι και οι δυο σκέφτεστε ο ένας τον άλλον και είστε ερωτευμένοι μεταξύ σας και αυτό δεν μπορεί να αλλάξει. Για να δούμε στο βασιλιά νερού τι βγαίνει. Μια άλλη γυναίκα επάνω του, άρα κάποια κορίτσια ίσως έχετε κάποιον άλλον, κοιτάτε τον βασιλιά σας, υπάρχει και μπορεί να είστε 4 άτομα εδώ, βγαίνει και αυτή η πληροφορία. Για να δούμε πάνω στο βασιλιά της φωτιάς τι βγαίνει. Πάνω στο βασιλιά της φωτιάς βγαίνει ότι μπορεί να δουλεύετε μαζί και να τον γνωρίσατε εκεί. Με τα 5 ξύφη που λέει ότι θέλει να παλέψει για σένα και σύμφωνα με οποιοδήποτε κόστος πληρώσει, δεν πειράζει, δεν τον πειράζει αυτόν τον άνθρωπο. Ναι, γιατί λέει ότι εσύ το ξέρεις αυτό, ότι κάποια στιγμή αυτός ο άνθρωπος θα ξυπνήσει και θα παλέψει για την αγάπη σας, γιατί λες ότι ξέρω ότι έχει κάποια πολύ καλά στοιχεία, τα οποία όταν ξυπνήσει από το διαβολάκι θα τα καταλάβει. Με τα 2 πεντάκτηνα περιμένουμε να έρθει σε μία ισορροπία αυτό το άτομο. Άρα μας βγάζει έναν γάμο εδώ, άρα με την κυρία αυτή μπορεί να είναι παντρεμένος, το τονίζω βγαίνει έντονα σήμερα. Με τα 6 κύπελα που μπορεί να γνωριζόσασταν είπαμε από παιδική ηλικία, να χωρίσατε, να παντρευτήκατε άλλους και να θέλετε τώρα να ξαναενωθείτε. Δείχνει εδώ για κάποιους ότι επηρεάζεστε και από τις οικογένειές σας, ειδικά αν γνωρίζεστε από παιδική ηλικία. Και θυμάσαι που είπα και για μία μαμά, βγήκε αυτή η μαμά, δηλαδή ειδικά σε αυτή την περίπτωση που ξέρεις από γνωστούς και τέτοια και να μένατε σε ίδια γειτονιά και μπορεί να μην ήθελε αυτό το άτομο μέχρι τώρα για κοινωνικούς λόγους να τα διαλύσει όλα, που επηρεαζόταν και από τη μαμά. Και με τον άσο κυπέλων που είναι ο άσος της αγάπης, που είπαμε ότι το μάτι του Θεού τα βλέπει όλα αυτά και βλέπει την αγάπη σας, τη βλέπει, λέει ότι και οι δυο έχετε τις ίδιες προσδοκίες και κοιτάτε προς το παρελθόν και οι δυο σας, το κοιτάτε και περιμένετε τις εξελίξεις. Τι κοιτάτε? Κοιτάτε ότι και οι δυο είστε ερωτευμένοι ο ένας με τον άλλον, ότι είστε δώρο ένας για τον άλλον, ότι θέλετε να γίνουν αλλαγές. Ρε παιδί μου τώρα, εντάξει, και επειδή υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι και ίσως κάποιοι κοινωνικοί κανόνες, να το πω έτσι, αυτό λίγο μπορεί να σας προβληματίζει, αλλά πρέπει και η αγάπη να νικήσει κάποια φορά. Τι να πω εδώ, είναι λίγο δύσκολο, είστε πολλά άτομα και καταλαβαίνω αυτά τα μπερδέματα και τις ανισορροπίες, αλλά δείχνει ξεκάθαρα, το άνοιγμα έχει να κάνει με 2 άντρες, με 2 γυναίκες, ξέρεις, τα λάθος πρόσωπα, λάθος μπερδεμένα πρόσωπα. Έπρεπε να ήσασταν εσείς μαζί από την αρχή και μπερδεύτηκαν, είπαμε,
άλλα πρόσωπα μεταξύ σας. Ο λόγος είναι ότι είχατε κλέφτη. Πάντα λοιπόν όταν ήσασταν μαζί, σε όποια φάση, υπήρχε η ζήλια απέναντί σας, σας ζηλεύανε και έτσι μουρμουρίζανε για εσάς και δεν θέλανε να είστε ευτυχισμένοι κάποιοι άνθρωποι. Αυτό συνέβαινε όταν ήσασταν μαζί, μιλάμε. Οπότε πάντα φτάνατε σε ένα σημείο και δεν πίνατε νερό. Καταλαβες. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα πάνω στο χρόνο η νίκη. Άρα είναι αυτό που λέμε ότι εάν παλέψεις μέχρι το τέλος θα νικήσεις, έτσι. Και έχει να κάνει, είπαμε, αυτό με το τι θέλει, δεν είναι τι θέλεις μόνο εσύ, τι θέλει και αυτό το άτομο, έτσι. Εντάξει, τώρα από εκεί και πέρα καταλαβαίνεις με αυτή την κάρτα εδώ, με την κάρτα της αληθινής αγάπης, να το πω, της καρμικής σας κάρτας, δεν χρειάζεται να ρωτήσω τίποτα άλλο, επιμένουν οι κάρτες ότι αγαπάτε ο ένας τον άλλο πάρα πολύ και θα πρέπει να ξεμπερδευτείτε. Βλέπεις, είστε λάθος, ατέριαστα ζευγάρια, το βλέπεις. Αυτός πάει με αυτήν, αυτός πάει με αυτήν και είστε ανάποδα. Καταλαβαίνεις. Γι' αυτό σου λέω, εδώ υπάρχουν 4 άτομα τα οποία είναι με λάθος πρόσωπα που αυτό θα πρέπει να αλλάξει. Να γίνει αυτό το τέλειο ζευγάρι και αυτό το τέλειο ζευγάρι. Και αυτές οι αλλαγές, όπως βλέπεις, θα γίνουν. Και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε, γράψε ένα σχόλιο, κάνε ένα like. Αν θέλεις και δεν έχεις κάνει, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Πάτησε το κουδουνάκι και στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρότατα για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.